Την ευλογία της βροχής επιζητά πάση θυσία ο Δήμος Μηνωαπαιδιάδας, ο οποίος παραμένει σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης, κρούοντας καμπανάκι κινδύνου με φόντο τη λειψιδρία. Ο Δήμος είναι σε κόκκινο συναγερμό. Από τον περασμένο Αύγουστο και την ίδια ώρα υπάρχουν φόβοι ότι η κατάσταση θα επιδεινωθεί όσο οι βροχοπτώσεις απουσιάζουν. Η ανομβρία της ξηρασίας συνεχίζονται και έτσι θα έχουμε τεράστιο πρόβλημα του χρόνου, πολύ μεγαλύτερο από ό,τι είχαμε φέτος. Η κήρυξη έκτασης ανάγκης όσον αφορά τη λειψιδρία γίνεται ανά μήνα. Είναι μια διαδικασία που την ακολουθούμε, όπως μας έχει υποδείξει η Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας, και από τον Αύγουστο είμαστε σε κατάσταση έκτασης ανάγκης. Στρέφεται η παραγωγή μόνο, διότι αφού δεν βρέχει, ξεραίνονται και τα δέντρα. Τελειώνονται. Δεν θα έχει ούτε του χρόνου. Ξαναβρέξει, δεν θα έχει. Αλλά ευθύνονται και η διαχείριση των υδάτινων πόρων. Δεν γίνεται σωστά. Πρέπει να γίνεται και η οικονομία. Να είναι ελεγχόμενη, μην τα δίνουμε όλα. Αυτά τα έργα θα μπορούσαν να έχουν γίνει πολλά χρόνια πριν. Είτε τα φράγματα, γιατί είναι καλύτερα η πρόληψη από τη θεραπεία. Έντονη ανησυχία πολιτών, οι οποίοι εκτιμούν πως η παραγωγή θα δεχτεί ένα σοβαρό πλήγμα, το οποίο κατ' επέκταση θα επηρεάσει και τα έσοδα των αγροτών. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό για την οικονομία και την επιβίωση των ανθρώπων εδώ που ζούμε. Θα ραπτήσουμε και τώρα, ραπτήσουμε ό,τι να είναι, μπορεί να τις αφήσουμε. Και ας μην είναι και καλές. Και λες, είχα τα μπέλια, γυαλίσανε. Οι επιστήμονες λένε ότι οφείλεται στην κλιματική αλλαγή, στην κλιματική κρίση. Αυτό πώς θα αλλάξει είναι δύσκολο κατά τη γνώμη μου. Ο Δήμαρχος καυτηριάζει τη στάση της κυβέρνησης, λέγοντας πως το κεντρικό κράτος δεν αντιλαμβάνεται το πρόβλημα, ενώ έχει οριζόντια διατεθεί ένα ποσό για κάθε Δήμο ανεξάρτητα από το μέγεθος του προβλήματος που διαφέρει από περιοχή σε περιοχή. Είμαστε σε κατάσταση έκτασης ανάγκης για τη λειψιδρία, αλλά φαίνεται μόνο εμείς. Το κράτος δεν το αντιλαμβάνεται. Έχει οριζόντια διαθέσει ένα ποσό 150.000 ευρώ για κάθε Δήμο, είτε μικρό πρόβλημα έχει είτε μεγάλο. Αυτό είναι, προχωρούμε και με αυτό και με ίδιες δυνάμεις, ίδια έσοδα και βέβαια αξιοποιώντας και το ΠΕΠ Κρήτης που είναι ένα σημαντικό πρόγραμμα. Έχουμε ήδη καταθέσει πρόταση στο Υπουργείο Εσωτερικών για τα 150.000 που μας αναλογούν αυτά τα λίγα για τη βελτίωση ορισμένων γεωτρήσεων. Έχουμε καταθέσει πρόταση στο ΠΕΠ της Περιφέρειας Κρήτης για την ίδρυυση μιας δημοτικής κοινότητας που εδώ και 20 χρόνια ιδρεύεται με βιτίο. Η Δημοτική Αρχή είναι σε επικοινωνία με το κεντρικό κράτος για το ζήτημα της λειψιδρίας, το οποίο επηρεάζει αρκετούς δήμους της Κρήτης.